Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής θα συναντήσουμε τον κύριο Χατζησημίδη Κωνσταντίνο, που είναι υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με το συνδυασμό αλλαγή στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και υποψήφιο περιφερειάρχη τον Γιάννη Μιλόπουλο. Καλή σας ημέρα, κύριε Χατζησημίδη. Ευχαριστούμε που είστε κοντά μας σήμερα. Καλή σας μέρα, κυρία Στυλιού. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αλλαγή στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Θεωρείτε ότι ήρθε η στιγμή που πρέπει να αλλάξει κάτι στην περιφέρεια και τι είναι αυτό που θεωρείτε ότι κούρασε ή δεν τα πήγε τόσο καλά και θα πρέπει να το αλλάξουμε και να φέρουμε κάτι καινούριο? Κυρία Στυλιού, εύκολα διαπιστώνει κανείς μιλώντας με τους συμπολίτες μας στις περιοδίες που κάνουμε κατά καιρούς. Η διαπίστωση είναι ότι μέχρι στιγμής είχαμε μια άνευρη, χωρίς όραμα διοίκηση στην περιφέρεια, μια αδιάφορη θα το έλεγα διοίκηση, η οποία επιδερμικά αντιμετώπιζε τα ζητήματα. Ο κόσμος ζητάει κάτι περισσότερο από αυτό. Η Χαλκιδική, έχω την αίσθηση ότι δικαιούται κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Έχει μια απίστευτα δυναμική ανάπτυξη η Χαλκιδική και νομίζω ότι είναι λάθος να μένουμε στις μετριοπάθειες και στα λίγα που μπορεί να μας προσφέρει η μέχρι τώρα διοίκηση περιφερειάρχη. Θεωρείτε ότι αυτή η διοίκηση έχει κάνει τον κύκλο της? Έχει κάνει τον κύκλο της. Θεωρώ ότι εκφράζει μια συγκεκριμένη νοοτροπία, μια συγκεκριμένη πολιτική, η οποία φιλοξενεί στους κόσμους τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν την αγωνία, αν θέλετε, δεν αφουγκράζονται τα ζητήματα, δεν νοιάζονται ιδιαίτερα να τα λύσουν. Θεωρώ ότι περισσότερο έχουν την αίσθηση ότι πρέπει να περάσει ο καιρός απλά έτσι. Η μόνη ανάγκη είναι να ξαναβγούμε να είμαστε εκεί. Η μόνη ανάγκη είναι να είμαστε περιφερειάρχες ή να μην είμαστε, να είμαστε αντιπεριφερειάρχες ή να μην είμαστε. Θεωρώ ότι αυτό δεν είναι μια αγωνία που εκφράζει τον κόσμο, εκφράζει μόνο τους ίδιους. Ο κόσμος ζητάει πολύ περισσότερα από αυτό. Ποιο είναι το όραμα του δικού σας ιδιασμού για την Κεντρική Μακεδονία, έτσι δύο λόγια, και ειδικότερα να επικεντρωθούμε στο νομό μας? Κοιτάξτε, και για την Κεντρική Μακεδονία αλλά και για τη Χαλκιδική, εμείς εκτιμούμε ότι πρέπει να υπάρχει έτσι μια ισόρροπη ανάπτυξη που να περιέχει όλους τους κλάδους τους παραγωγικούς. Αν μιλάμε για τη Χαλκιδική, ας πούμε, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει μια ήπια ανάπτυξη η οποία θα σέβεται το περιβάλλον αλλά θα βγάζει και δυναμική, που να ξεκινάει από τους παράκτιους αλληλείς που θα πιάνει τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος παραλιακού μετώπου, που θα πιάνει τις παραγωγικές τάξεις σε αγροτικό τομέα, μελισσοκομεία, κτηνοτροφία, μεταποίηση, παύλα βιομηχανία, να περνάει, μέχρι την υλοτομία και την μελισσοκομεία στις κορυφές της Χαλκιδικής. Μια τέτοια ανάπτυξη οραματιζόμαστε εμείς για τη Χαλκιδική και μια τέτοια ανάπτυξη λίγο πολύ οραματιζόμαστε και για την Κεντρική Μακεδονία. Δηλαδή το ότι η Κεντρική Μακεδονία αυτή τη στιγμή έχει διπλάσιο ποσοστό ανεργίας από ό,τι υπάρχει στην υπόλοιπη Ελλάδα, θεωρώ ότι έχει να κάνει με τον παραγωγικό τομέα, έχει να κάνει με τη δυναμική της ανάπτυξης και της Κεντρικής Μακεδονίας αλλά και της Χαλκιδικής ιδιαίτερα. Η Χαλκιδική είναι αδικημένη σαν νομός, θεωρείτε, μέσα από την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας? Θα μπορούσε να έχει περισσότερα? Ναι, θεωρώ ότι θα μπορούσε να έχει πολύ περισσότερα η Χαλκιδική. Δικαιούται να έχει πολύ περισσότερα η Χαλκιδική. Είναι ένας μοναδικός νομός, θεωρώ, μέσα στην Ελλάδα. Έτσι, τι να πούμε τώρα για τη συνδεσιμότητα, ας πούμε, της Χαλκιδικής, το οδικό δίκτυο, τις υποδομές, την αντιμετώπιση του φόρτου τουρισμού και επισκεψιμότητας που δέχεται το καλοκαίρι. Θεωρώ ότι όλα αυτά αντιμετωπίζονται επιδερμικά και αδιάφορα. Αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση, βέβαια. Όσον αφορά στα έργα υποδομής, ποια είναι αυτά που προτείνετε εσείς για τη Χαλκιδική ως τα τρία πρώτα πιο σημαντικά? Γιατί είπατε ότι είναι πάρα πολλά, αλλά βέβαια και μέσα σε λίγα χρόνια, σε έναν ορίζοντα 4-5 ετών, είναι δύσκολο να πραγματοποιηθούν από τη στιγμή που ξέρουμε πώς γίνονται οι μελέτες, τι χρόνος χρειάζεται, τι προβλήματα μπορεί να προκύψουν στην πορεία και τελικά ο χρόνος στον οποίο παραδίδονται τα έργα μπορεί να απέχει πάρα πολλά χρόνια από τότε που σχεδιάστηκαν και ίσως να ξεπερνάνε πλέον και τις ανάγκες, να ξεπερνάει η πραγματικότητα τις ανάγκες για τις οποίες σχεδιάστηκαν τα έργα. Βεβαίως. Συμφωνώ μαζί σας. Είναι γεγονός ότι ζούμε σε μια πολιτεία η οποία
υπάρχει γραφειοκρατία και δυσλειτουργία σε αυτά τα ζητήματα. Όμως πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν προτεραιότητες, ότι εάν πιέσει κάποιος από την περιφέρεια μπορεί να λύσει σε πιο μικρό χρονικό διάστημα κάποια πράγματα. Δηλαδή να σας πω το εξής, ότι για ζητήματα παράδειγμα πολιτικής προστασίας υπάρχει μηδενική ανοχή και σε σχεδιασμό και σε τσαπατσουλιά και σε αντίδραση, ας πούμε. Έτσι, έχει να κάνει με ανθρώπινες ζωές. Δεν μπορείς αυτό τώρα να πεις ότι θα το πιέσεις όσο γίνεται να γίνει πιο γρήγορα. Άρα πρώτο και πιο σημαντικό η πολιτική προστασία, και εδώ πρέπει να γίνουν και κάποιες παρεμβάσεις, έργα υποδομής. Εγώ πιστεύω έπρεπε να έχουν γίνει ήδη παρεμβάσεις. Πιστεύω απόλυτα, επειδή υπήρξα χρόνια αυτοδιοικητικό στην πρωτοβάθμια βέβαια αυτοδιοίκηση, αλλά έχω υπηρετήσει και είχα αυτό το αντικείμενο της πολιτικής προστασίας. Κυρία Στεργιού, δεν γίνεται το ζήτημα της πολιτικής προστασίας φορώντας ένα φωσφοριζέγι λέπο, παίρνοντας ύφος τεφλημένους συγγενούς την επόμενη μέρα της καταστροφής. Γίνεται πολύ πιο πριν, με έργα υποδομής, με ένα απόλυτα συγκεκριμένο σχεδιασμό και με συντονισμένη αντίδραση. Δεν γίνεται διαφορετικά. Με τις ανθρώπινες ζωές δεν μπορεί να παίζει κανείς. Δηλαδή, να σας πω για παράδειγμα ότι στη Χαλκιδική, ρωτήστε και ένα ακροατή σας αν θυμάται την τελευταία φορά που είδε ένα έργο της περιφέρειας που να αφορά, ξέρω εγώ, ένα καθάρισμα ρέματος. Δεν καθαρίζονται τα ρέματα. Δεν καθαρίζονται τα ρέματα. Όχι, δεν καθαρίζονται. Δεν καθαρίζονται. Γιατί δεν καθαρίζονται, δεν είναι προτεραιότητα, ή εμπλέκονται και άλλες υπηρεσίες και εκεί το πρόβλημα διωγγώνεται? Τι συμβαίνει? Ο καθαρισμός των ρεμάτων είναι αποκλειστική αρμοδιότητα της περιφέρειας. Ναι. Είναι μια αρμοδιότητα η οποία δεν είναι κάτι που προκύπτει ξαφνικά. Είναι σαν να λέμε ένας δήμος θα μαζέψει τα σκουπίδια, μα δεν είναι είδηση να καθαρίσει η περιφέρεια τα ρέματα, είναι στις καθημερινές δραστηριότητες της. Μόλις βγάζει ένα τεχνικό πρόγραμμα και μόλις ψηφίζει ένα προϋπολογισμό, το πρώτο που πρέπει να έχει βάλει μέσα είναι να έχει βάλει καθαρισμούς ρεμάτων, να έχει βάλει την πολιτική προστασία. Έτσι. Να το έχει ντύσει αυτό οικονομικά, να το έχει ετοιμάσει με μελέτες και να το ξεκινάει έγκαιρα. Δεν πάει να το ξεκινάει αυτό όταν θα έρθει κάποια χρηματοδότηση και αν θα πάρουμε κάτι από το Ταμείο Συνοχής και αν θα μας έρθει κάτι από τους κάπου βγαίνει αυτό. Δεν χρειάζεται οι πόροι της περιφέρειας από πού προέρχονται? Και ας πούμε και για την Περιφερειακή Ενότητα Χαλκιδικής. Ναι. Και από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους προέρχονται και από προγράμματα του ΕΣΠΑ προέρχονται και από ευρωπαϊκά προγράμματα προέρχονται και από τέλη των πολιτών προέρχονται. Το θέμα είναι όλα αυτά. Είναι υποχρηματοδοτούμενη η Χαλκιδική? Κοιτάξτε να δείτε. Όταν δεν περνάει μεγάλο μέρος του τεχνικού προγράμματος ή του προϋπολογισμού στη Χαλκιδική, με έργα, με υποδομές κτλ. Τι άλλο να λέμε, ας πούμε, έτσι. Τι αν θα πληρώνονται υπάλληλοι, ας πούμε, στην αντιπεριφέρεια? Αυτό είπε και να μην πληρώνονταν. Να μιλήσουμε για την υποστελέχωση της εν λόγω αντιπεριφέρειας, που και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Τι να πούμε από εκεί και πέρα, ότι εκκρεμούν, ξέρω εγώ, έργα, λιμάνι, ουρανούπολης, μαρίνες, δρόμοι. Άκουσα τον προηγούμενο καλεσμένο σας, ξέρω εγώ, γενικά πολεοδομικά που δεν έχουν κάνει πράξη εφαρμογής 20 και 25 και 30 χρόνια. Όλα αυτά είναι ζητήματα της περιφέρειας. Δυστυχώς έχουμε διαπιστώσει ότι ο κόσμος έχει φτάσει σε ένα σημείο, μετά από μια άνευρη και αδιάφορη διοίκηση, να θεωρεί ότι η περιφέρεια δεν τον αφορά. Είναι τραγικό αυτό. Πραγματικά είναι τραγικό. Αν σκεφτεί κανείς ότι το μεγαλύτερο κομμάτι της καθημερινότητας του κάθε πολίτη της Χαλκιδικής, παράδειγμα, ακουμπάει στην περιφέρεια. Δηλαδή τι να πούμε τώρα, στάσιμο και υπαίθριο εμπόριο, να πούμε υγειονομικός έλεγχος από τους Φόσδα μέχρι τα καταστήματα, να πούμε για βιομηχανία, να πούμε για πρωτογενή τομέα. Όλα αυτά είναι αρμοδιότητες της περιφέρειας. Σε όλα αυτά δεν σκύβει η περιφέρεια, κύριε Σταυρίδη. Δυστυχώς. Δεν σκύβει γιατί δεν έχει το προσωπικό εδώ στη Χαλκιδική? Πόσοι υπάλληλοι υπηρετούν στην περιφέρεια, έχετε ενημέρωση? Δεν ξέρω ακριβώς σε όλη την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας πόσοι, αλλά γενικά υπάρχει υποστελέχωση. Ειδικά στη Χαλκιδική αυτό είναι φανερό, έτσι. Εδώ τι μπορεί να γίνει? Γιατί από ό,τι γνωρίζουμε υπήρχαν στην Περιφερειακή Ενότητα υπάλληλοι, οι οποίοι μέσα της κινητικότητας προτίμησαν, και φυσιολογικό είναι, να πάνε να μείνουν να δουλέψουν σε κάποια άλλη υπηρεσία που είναι πιο κοντά στον τόπο καταγωγής τους, γιατί περισσότεροι πηγαίνουν έρχονται στη Θεσσαλονίκη. Κοίταξε, αυτό θα προσπαθήσει κάποιος
και από υπαλλήλους από άλλες υπηρεσίες και μέσα από καινούργιες προσλήψεις θα προσπαθήσεις κάπως να το λύσεις. Δεν είναι κάτι που είναι από το Θεό, ας πούμε. Κάποιος πρέπει να σκύψει και σε αυτό, έτσι. Δηλαδή όταν λέμε Κεντρική Μακεδονία, δεν είναι η Χαλκιδική ένα εξάρτητο κρατήδιο και δεν έχει επαφή με τίποτα. Μπορεί να την ενισχύσει η Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Το ότι είμαστε κοντά στην Θεσσαλονίκη είναι θετικό ή αρνητικό για τη Χαλκιδική? Κοιτάξτε, για μένα είναι θετικό το να έχει μια τόσο μεγάλη επισκεψιμότητα από ένα τόσο μεγάλο αστικό κέντρο η Χαλκιδική. Είναι θετικό. Απλά πρέπει οι υποδομές που υπάρχουν στη Χαλκιδική και ο σχεδιασμός που θα γίνει για τη Χαλκιδική πρέπει να προϋπολογίζει και ότι θα δέχεται και ένα μεγάλο κύμα από τη Θεσσαλονίκη και ότι θα έχει και κάποιες επιρροές από τη Θεσσαλονίκη. Είτε σε επίπεδο διαχείρισης απορριμμάτων, είτε σε επίπεδο επισκεψιμότητας, είτε σε επίπεδο νοσηλείας, είτε σε επίπεδο οποιοδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι μόνο η Χαλκιδική, ότι φιλοξενεί και ένα μεγάλο όγκο, τουλάχιστον τους περισσότερους μήνες, από τη Θεσσαλονίκη ή και από άλλα μέρη της Ελλάδος και από άλλες χώρες της Ευρώπης. Το γεγονός ότι μέχρι τώρα τουλάχιστον τη Χαλκιδική την υπολόγιζαν, όχι μόνο τη Χαλκιδική, όλες τις περιφερειακές ενότητες, προκειμένου να χρηματοδοτηθεί ανάλογα με το μόνιμο πληθυσμό και όχι με τις πραγματικές ανάγκες που έρχονται το καλοκαίρι. Αυτό μπορεί να αλλάξει, γιατί μπορεί η Χαλκιδική να έχει 100.000 κατοίκους, το καλοκαίρι όμως ο πληθυσμός μπορεί να είναι και δεκαπλάσιος. Ακριβώς. Αυτό, κοιτάξτε, υπάρχουν δύο τρόποι να αλλάξει. Να αλλάξει η χρηματοδότηση από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους, με διεκδίκηση βεβαίως της περιφέρειας, αλλά το πιο εύκολο θεωρώ και το πιο βατό είναι η κεντρική διοίκηση της Κεντρικής Μακεδονίας, έτσι ο Περιφερειάρχης, να αποφασίσει ότι κάνοντας τον προϋπολογισμό του, το οποίο είναι ένα εύχριστο εργαλείο για ένα αυτοδιοικητικό, να φροντίσει ώστε να δώσει πόρους, οικονομικά στοιχεία ενισχυμένα και στις γύρω περιοχές. Να ξεφύγει από αυτό το κεντρικό κομμάτι, ας πούμε, έτσι. Να θέλει πραγματικά να στηρίξει και τη Χαλκιδική αλλά και τους άλλους νομούς γύρω-γύρω, ας πούμε, έτσι. Ενδεχομένως να έχει τα ίδια προβλήματα και η Κατερίνη, ας πούμε. Μάλιστα. Ποιες είναι οι προτεραιότητες σε ό,τι έχει να κάνει με το κομμάτι του πρωτογενούς τομέα, μιας και προέρχεστε και από αυτό το τομέα, έτσι δεν είναι? Ναι. Κοιτάξτε, εμένα το επάγγελμά μου είναι μελισσοκόμος, έτσι. Να σας πω για παράδειγμα ότι ο χαλκιδικιώτης μελισσοκόμος και με την παραδοσιακή τεχνογνωσία που είχε και με τον εξυγχρονισμό που έχει βάλει στη δουλειά του και με απίστευτες εργατόρες και προσωπική επένδυση που έχει κάνει, είναι στην κορυφή πανελλαδικά και της παραγωγής αλλά και της ποιότητας του μελιού ή άλλων. Έχει δεχθεί κάποιες επιθέσεις αυτό το διάστημα, είτε με κάποιες οδηγίες πυρόσβεσης, είτε με κάποια αισιοπία από την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Δηλαδή, οι αγρότες αυτή τη στιγμή, η ελαιοπαραγωγή που είναι ένας από τους μεγαλύτερους πυλώνες ανάπτυξης στη Χαλκιδική ελιά, έτσι, που έχει μεγάλη δυναμική, στην ουσία έχει ακαρπία φέτος. Αισιοπία από την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας. Δεν μπορεί να αισιοπούμε για αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν λύσεις για αυτά τα πράγματα. Δεν γίναν συσκέψεις, δεν στάλθηκαν κάποια υπομνήματα, κάποιες επιστολές προς τα αρμόδια Υπουργεία προκειμένου να δοθούν κάποιες λύσεις για το πρόβλημα της ακαρπίας, ή δεν αρκούν αυτά? Δεν φτάνουν αυτά, πιστεύω. Έχουμε κάνει μια δέσμη προτάσεων νομίζω για αυτά τα ζητήματα. Ναι. Έτσι, σαν παράταξη. Λέμε ότι πρέπει να δοθούν κάποιες χρηματοδοτήσεις σε κάποια παιδιά που θέλουν να κάνουν το διδακτορικό τους είτε στο Πανεπιστήμιο της Ελλάδος ή σε άλλα πανεπιστήμια να κάνουν τη διατριβή τους πάνω στην ακαρπία της ελιάς, να προσπαθήσουμε να έχουμε κάποια μοντέλα κλιματικής διαφοροποίησης, γιατί ζούμε μια κρίση κλιματική, έτσι, πρέπει να την αντιμετωπίσουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε που δεν τη βλέπουμε, ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον παραγωγό, να ζητήσουμε κάποια στιγμή να αποζημιώνει η ΕΛΓΑ όχι μόνο τη ζημιά πάνω σε ένα καρπό, αλλά και σε περιπτώσεις ακαρπίας, η οποία είναι μια ακαρπία η οποία δεν οφείλεται σε κακούς χειρισμούς του παραγωγού, οφείλεται σε κλιματικές συνθήκες. Μάλιστα. Πιστεύω ότι υπάρχει σε αυτούς τους τομείς, υπάρχει πεδίο δράσης, αν θέλει κάποιος να βοηθήσει. Αρκεί λέτε να μπει ως προτεραιότητα. Ακριβώς. Αρκεί κάποιος να νοιάζεται πραγματικά, κυρία Στελίδη.
Η τοπική αυτοδιοίκηση, το έχω πει πολλές φορές και σε νέα παιδιά που ξεκινάνε σήμερα, δεν είναι ένας χώρος ο οποίος θα σε κάνει να καταθέτεις στεφάνια, να σε λένε κύριο τάδε και να σου δώσει κάποια αξία. Είναι ένας δρόμος άοπτης προσπάθειας, συντονισμένης δράσης, δουλειάς υποπίεση. Το μόνο που θα κερδίσει από αυτό, δύσκολα θα ζήσεις, το μόνο που θα κερδίσει από αυτό φεύγοντας να πεις ότι έχω κρατήσει τον αυτοσεβασμό μου, έχω διασφαλίσει την αξιοπρέπειά μου και έχω κάνει κάποια πράγματα για να πάει ο τόπος κατά μπρος. Έτσι. Αν δεν έχεις αυτά τα συναισθήματα και αν δεν έχεις αυτό το φιλότιμο να δουλέψεις έτσι στην τοπική αυτοδιοίκηση, μην ασχολείσαι, βρες ένα άλλο τομέα να ασχοληθείς. Δεν μπορεί να περνάει διάφορα ο καιρός, να τρέχουν τα προβλήματα γύρω σου. Δεν μπορεί κάποιος να κάθεται στην έδρα της αντιπεριφέρειας Χαλκιδικής να μην έχουν καθαριστεί ρέματα 10 χρόνια τώρα, να μην υπάρχει μέριμνα για την πολιτική προστασία και το βράδυ να κοιμάσαι ελαφρά την καρδία. Όταν κινδυνεύουν άνθρωποι και περιουσίες. Τι ρόλο παίζουν? Θα σας πω στην περιοχή μου στην Τρίγλια. Υπάρχουν κάποια φράγματα. Έχουν γίνει πριν από 10-15 χρόνια. Αυτά συγκεντρώνουν φερτά υλικά με την πάροδο του χρόνου. Έτσι. Αν δεν καθαριστούν αυτά, εκεί που είχες ένα πάτο κήτης, ας πούμε, 6 μέτρα, έχεις πλέον 2. Στην παραμικρή βροχή αυτό θα πλημμυρίσει με ανυπολόγιστες συνέπειες. Έτσι. Δεν μπορεί κάποιος να μην το αντιμετωπίζει σοβαρά αυτό. Μάλιστα. Τα κόμματα παίζουν κάποιο ρόλο στις αυτοδιοικητικές εκλογές και στην απόφαση των πολιτών? Κοιτάξτε, τα κόμματα θεωρώ ότι εκφράζουν κάποιες αξίες, εκφράζουν κάποιες πολιτικές νοοτροπίες. Η τοπική αυτοδιοίκηση θεωρώ ότι πρέπει να κρατήσει το χαρακτήρα της, έτσι, της αυτοδιοίκησης. Πάντως οι περιφέρειες έχουν πάρει στήριξη. Οι περιφερειακές παρατάξεις μάλλον έχουν πάρει στήριξη από κόμματα. Βέβαιως. Δεν είναι μυστικό και όλοι φυσικά και έχουμε πάρει. Παλιότερα γινόταν το ίδιο και στους Δήμους. Τώρα αυτό έχει λίγο ατονίσει στους Δήμους. Στους μεγάλους μόνο ισχύει, στους κεντρικούς Δήμους. Αλλά στις περιφέρειες εξακολουθεί να υφίσταται το χρήσμα του κάθε κόμματος. Η στήριξη. Εν πάση περιπτώσει, κοιτάξτε, εγώ δεν πιστεύω ότι έχει αλλάξει κάτι είτε στους Δήμους είτε στις περιφέρειες. Ούτε ένα κόμμα, τουλάχιστον και η δική μας περίπτωση, έχει, ξέρω εγώ, εποπτικό ρόλο. Κάθε ένας από εμάς που κατεβαίνει στην τοπική αυτοδιοίκηση κρατάει τα ποιοτικά του χαρακτηριστικά. Έτσι. Υπάρχει βέβαια κάτι το λίγο παράξενο, ας πούμε, με τη σημερινή διοίκηση της Κεντρικής Μακεδονίας, η οποία θεωρεί ότι είναι, ξέρω εγώ, παράρτημα της κυβέρνησης του κ. Μητσοτάκη. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Όταν είσαι αυτοδιοικητικός πρέπει να κρατάς τις αρχές και τις αξίες σου, αλλά να λειτουργήσεις με τις ανάγκες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Εσείς έχετε τη στήριξη στις εκλογές. Βεβαίως, έχουμε τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ. Θεωρείτε, θα επηρεάσει μάλλον το ποσοστό που θα λάβετε γενικότερα η κατάσταση που επικρατεί σε αυτή τη φάση με τον καινούριο πρόεδρο, με τα αποτελέσματα των πρόσφατων εθνικών εκλογών, θα επηρεάσει το πώς ακριβώς θα πάει ο δικός σας συνδυασμός? Θεωρώ ότι είναι ένα δείγμα, έτσι, αλλά πιστεύω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να είναι λίγο πιο χαλαρή σε αυτά τα ζητήματα, έτσι. Η πορεία του ΣΥΡΙΖΑ είναι συγκεκριμένη. Προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι πάει προς τα πάνω. Προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι δημοκρατικά έχει βρει ένα δρόμο. Από εκεί και πέρα η δική μας παράταξη με τις δικές της προτεραιότητες, με το δικό της σχεδιασμό, θα κάνει έναν δρόμο που θα έχει να κάνει με την Κεντρική Μακεδονία και τη Χαλκιδική. Μάλιστα. Κύριε Χατζιασημίδη, πριν να σας αποχαιρετήσουμε, θα ήθελα να μας πείτε γιατί σε αυτές τις εκλογές ο Χαλκιδικιώτης να στηρίξει με την ψήφο του το συνδυασμό αλλαγής στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας με υποψήφιο περιφερειάρχη, τον κύριο Γιάννη Μιλόπουλο, και γιατί να δώσει σε εσάς το σταυρό προτίμησης, τον ένα από τους δύο σταυρούς προτίμησης. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν εμείς σαν παράταξη αλλαγή στην Κεντρική Μακεδονία με επικεφαλής τον Γιάννη τον Μιλόπουλο, καθημερινά εκθέτουμε τις ανησυχίες, τις σκέψεις, τις απόψεις, τις θέσεις της παράταξής μας στον κόσμο. Έτσι, πλέον είναι μια επιλογή του κόσμου από εδώ και πέρα. Αν θα επιλέξει αυτή την λογική της αδράνειας, της έλλειψης σχεδιασμού και της αδιαφορίας, ή αν θα επιλέξει μια παράταξη η οποία με γρήγορα αλλά συντονισμένα βήματα
θα προσπαθήσει να δώσει στη Χαλκιδική αυτό που της αξίζει σε επίπεδο ανάπτυξης, σε επίπεδο ασφάλειας. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα το γιατί να δώσει το Σταυρό σε μένα δεν είναι απαραίτητο να το δώσει σε μένα το Σταυρό. Όποιος συνάδελφος υποψήφιος τον εμπνεύσει, ας δώσει εκεί το Σταυρό. Δεν είναι εκεί το μεγάλο το ζήτημα. Εμείς απλά σαν ομάδα λέμε ότι έχουμε ένα όραμα για τη Χαλκιδική και είμαστε διατεθειμένοι να δουλέψουμε άοκνα από οποιαδήποτε θέση του Περιφερειακού Συμβουλίου και αν μας τοποθετήσει ο πολίτης της Κεντρικής Μακεδονίας. Θα δουλέψουμε με δύναμη, θα φουγκραστούμε τα ζητήματα, θα τα ιεραρχήσουμε, θα τα κοστολογήσουμε και θα πιέσουμε προς την επίλυσή τους. Αυτό είναι δέσμευση. Έτσι. Αυτό είναι μέσα στο DNA της παράταξης όλης, αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε θερμά κύριε Χατζιασημίδη για την επικοινωνία. Καλή επιτυχία σας ευχόμαστε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σε ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλή σας μέρα. Γεια σας.